διατάραξης της κοινωνικής και οικονομικής ζωής. Κοίτα, να σου πω λίγο πώς το τονίζει. Τι είναι η περιβαλλοντική εκπαίδευση? Η περιβαλλοντική εκπαίδευση είναι μια διαδικασία μάθησης που στοχεύει στην αύξηση της ευαισθητοποίησης του κοινού για περιβαλλοντικά ζητήματα και στην προώθηση της βιώσιμης συμπεριφοράς. Η κλιματική αλλαγή και ο ρόλος της περιβαλλοντικής εκπαίδευσης. Αυτή η παρουσίαση συζητά τις επιπτώσεις της κλιματικής αλλαγής στον άνθρωπο και το περιβάλλον και το ρόλο της περιβαλλοντικής εκπαίδευσης στην αντιμετώπιση των επιπτώσεών της μέσω της ευαισθητοποίησης και της συλλογικής δράσης. Εισαγωγή. Οι επιπτώσεις κυμαίνονται από την υποβάθμιση του περιβάλλοντος έως τη διατάραξη της κοινωνικής και οικονομικής ζωής. Αυτή η κρίση απαιτεί επίγουσα και συλλογική δράση. Η περιβαλλοντική εκπαίδευση επίσης διαδραματίζει ζωτικό ρόλο στην ευαισθητοποίηση του κοινού για την κλιματική αλλαγή και στην ενθάρρυνση των πιο βιώσιμων δράσεων. Χρησιμοποιώντας την εκπαίδευση ως μέσο για τη μετάδοση της γνώσης και την ενδυνάμωση ευαισθητοποίησης, οι κοινότητες μπορούν να είναι καλύτερα προετοιμασμένες για να αντιμετωπίσουν και να μετριάσουν τις επιπτώσεις κλιματικής αλλαγής. Επιπτώσεις της κλιματικής αλλαγής. Ακραία καιρικά φαινόμενα, άνοδος της στάθμης της θάλασσας, αλλαγή οικοσυστήματος. Τι είναι η περιβαλλοντική εκπαίδευση? Η περιβαλλοντική εκπαίδευση είναι μια διαδικασία μάθησης που στοχεύει στην αύξηση της ευαισθητοποίησης του κοινού για περιβαλλοντικά ζητήματα και στην προώθηση της βιώσιμης συμπεριφοράς. Αυτό περιλαμβάνει επιστημονική γνώση του περιβάλλοντος, δεξιότητες ανάλυσης προβλημάτων και δέσμευση για δράση. Ο ρόλος της περιβαλλοντικής εκπαίδευσης στον μετριασμό της κλιματικής αλλαγής. Ευαισθητοποίηση του κοινού. Προώθηση βιώσιμου τρόπου ζωής. Δέσμευση της κοινότητας. Περιβαλλοντική εκπαίδευση και νέα γενιά. Η περιβαλλοντική εκπαίδευση είναι ζωτικής σημασίας για τη νέα γενιά, καθώς είναι οι μελλοντικοί ηγέτες που θα κληρονομήσουν τις επιπτώσεις κλιματικής αλλαγής. Με την ενστάλλαξη της ευαισθητοποίησης από νεαρή ηλικία, η περιβαλλοντική εκπαίδευση τους βοηθά να κατανοήσουν τη σημασία της διατήρησης της φύσης και ενθαρρύνει τη βιώσιμη συμπεριφορά. Επιπλέον, αυτή η εκπαίδευση εμπνέει τη συλλογική δράση μεταξύ της νεότερης γενιάς, προετοιμάζοντάς την να διαδραματίσει ενεργό ρόλο στην αντιμετώπιση των κλιματικών προκλήσεων μέσω ενός πιο φιλικού προς το περιβάλλον τρόπου ζωής. Προκλήσεις στην εφαρμογή της περιβαλλοντικής εκπαίδευσης. Έλλειψη πόρων. Περιορισμοί τυπικού προγράμματος σπουδών. Έλλειψη επίγνωσης. Συμπέρασμα. Η κλιματική αλλαγή είναι μια σοβαρή πρόκληση που απαιτεί παγκόσμια δράση και η περιβαλλοντική εκπαίδευση διαδραματίζει ζωτικό ρόλο στην ευαισθητοποίηση και στη διαμόρφωση βιώσιμης συμπεριφοράς. Με τη σωστή εκπαίδευση, οι νέοι μπορούν να προετοιμαστούν να γίνουν ενεργοί φορείς αλλαγής για την προστασία του περιβάλλοντος. Μέσω συλλογικών προσπαθειών, μπορούμε να μειώσουμε τον αντίκτυπο της κλιματικής αλλαγής και να δημιουργήσουμε ένα πιο βιώσιμο μέλλον για τις μελλοντικές γενιές. Σας ευχαριστούμε!